Okay. First of all, I want to say thank you for the club and welcome that they gave to us. The game itself was, for us, for me personally, we had the best 45 minutes in the whole season so far. Our team is quite young. We missed some important players for this game, and we can learn from this game. I want to congratulate the Tilikratis team for the win and wish them all the best. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω την ομάδα του Τιλικράτη για τη φιλοξενία. Θεωρώ ότι είχαμε το καλύτερο πρώτο ημίχρονο που είχαμε μέχρι στιγμής. Είχαμε σημαντικές απουσίες. Can you repeat the last part? I want to congratulate the team Tilikratis for the win and to wish them all the best in the rest part of the season. Και θέλω να συγχαρώ την ομάδα του Τιλικράτη για την νίκη και να τους ευχηθώ το καλύτερο για τη συνέχεια της χρονιάς. Coach, ποια βλέπεις τη συνέχεια για την ομάδα? Coach, what do you think about the future of your team? We will give, I can assure you that we will give our best to try and stay in the league because honestly from this match I'm so proud of the players, how they, until the second half, how they played the game, how they go into the game, they gave 200%. I also think that we surprised our opponents today. We were aggressive with the ball, off the ball, and we will give our best to stay in the league. That's our goal. Θα κάνουμε τα πάντα για να παραμείνουμε στην κατηγορία. Θέλω να συγχαρώ τους παίκτες μου για αυτό το ημίχρονο. Ήμασταν πάρα πολύ επιθετικοί και με και χωρίς την μπάλα και θα δώσουμε τα πάντα στη συνέχεια του πρωταθλήματος. Thank you. Thanks to you. Καλησπέρα. Είχαμε σήμερα να αντιμετωπίσουμε ένα παιχνίδι με μια ομάδα που είναι χαμηλά στο βαθμολογικό πίνακα και αυτή ήταν και η δυσκολία του παιχνιδιού, να μπορέσουμε να το διαχειριστούμε στο μυαλό μας σωστά. Πράγμα το οποίο δεν το κάναμε στο πρώτο ημίχρονο, δεν μπήκαμε με αποφασιστικότητα, με σοβαρότητα και ο αντίπολος έτσι με τη μαχητικότητα που διακρίνει σε όλα τα παιχνίδια, παρότι είναι χαμηλά στο βαθμολογικό πίνακα, μας δημιουργήσε προβλήματα. Φάγαμε ένα γκολ πάλι από μια στατική φάση που πάλι αδράνει από έτσι, ένα κακό ατομικό μαρκάρισμα. Από εκεί πέρα στο δεύτερο ημίχρονο δείξαν πραγματικά τη διαφορά που έχουν οι ομάδες ποιοτικά και μπήκαμε με άλλο έτσι, σκεπτικό, με έναν άλλο τρόπο σκέψης στο μυαλό μας και τελειώσαμε το παιχνίδι σχετικά εύκολα και γρήγορα. Αυτό όμως είναι να πρέπει να προβληματιστούμε γιατί δεν υπάρχουν και δύσκολα και εύκολα παιχνίδια. Όλα τα παιχνίδια είναι δύσκολα αν δεν τα αντιμετωπίσουμε με τον σωστό τρόπο. Να δώσω συγχαρητήρια στην αξιέπινη προσπάθεια που κάνει έτσι η ομάδα του αμυντέου, γιατί παρότι είναι χαμηλά στο βαθμολογικό πίνακα και έχει μια νεανική ομάδα που προσπαθεί σε όλα τα παιχνίδια να δώσει τον καλύτερο της άθλημα. Coach, το ανέφερες και μόνο σου. Η ομάδα τρώει από στατικές φάσεις γκολ, σε προβληματίζει αυτό και ένα δεύτερο, να μας πεις για το επόμενο παιχνίδι. Εννοείται πως μας προβληματίζει. Όταν γίνεται επανειλημμένα δεν σημαίνει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Όμως οι στατικές φάσεις είναι θέμα συγκέντρωσης, θέμα ατομικού μαρκαρίσματος. Θα πρέπει όλοι να προβληματιστούμε και να προσπαθήσουμε να γίνουμε καλύτεροι σε αυτό. Τώρα το παιχνίδι που παίζουμε στα Τρίκαλα, το επόμενο παιχνίδι, έχουμε 3 παιχνίδια μέσα σε 10 μέρες. Θα πρέπει να το διαχειριστούμε σωστά. Είναι ένα δύσκολο παιχνίδι, μια ιστορική ομάδα στο γήπεδο της. Όμως εμείς δεν θα πάμε παρά μόνο για να πάρουμε την νίκη. Πιστεύω ότι είχαμε το καλύτερο, όπως είπε και ο coach, το καλύτερο 45 λεπτό όλη τη σεζόν. Νομίζω ότι η διαφορά ήταν ότι κάναμε προσωπικά λάθη στο δεύτερο ημίχρονο και έτσι αφήσαμε τον αντίπαλο να μας κάνει τις ευκαιρίες. Κοιτάξαμε τον αντίπαλο στο μάτι όπως κάνουμε σε κάθε μάτς. Απλά τα προσωπικά λάθη δεν μας άφησαν. Την πορεία της ομάδας μέχρι τώρα, πώς τη χαρακτηρίζεις? Βέβαια δεν είναι καλή πορεία, αλλά πού προβληθήκαν, δηλαδή τα προβλήματα που δημιουργηθήκαν για να μην παίρνουν τα αποτελέσματα? Νομίζω στη συγκέντρωση προεκλήθηκαν όλα αυτά τα προβλήματα και δεν είχαμε τόση αυτοπεποίθηση όσο θα χρειαζόμασταν για να μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε τα μάτς. Βήμα-βήμα προσπαθούμε να το αλλάξουμε όλο αυτό, μάτς με το μάτς και προχωράμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας και από μένα. Ο Ντίκολος ήταν πολύ καλός στο πρώτο ημίχρονο.
Εμείς δεν πήγαμε καλά, κάναμε κάποιες λάθος πάσες, δεν ήμασταν συγκεντρωμένοι. Στο δεύτερο ημίχρονο μπήκαμε αποφασισμένοι να το γυρίσουμε, βάλαμε 2 γρήγορα γκολ και κατά αυτό. Πώς βλέπεις τώρα τη συνέχεια της ομάδας, το υπόλοιπο του πρωταθλήματος και την προσωπική σου συνέχεια? Τώρα έρχονται δύσκολα παιχνίδια, πολύ γρήγορα σε χρονική τέτοιο. Πιστεύω, θα δούμε, θα δείξει. Θα κάνουμε την προσπάθεια. Θα κάνουμε την προσπάθειά μου. Εσύ προσωπικά πώς το βλέπεις, εξελίσσεις σιγά-σιγά? Ναι, εγώ προσπαθώ όσο μπορώ στις προπονήσεις κάθε μέρα και πιστεύω αυτό. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια.